Μάλλον θα πρέπει να εκτιμάται ότι είναι ιδιαίτερως μορφωμένοι όλοι οι συνταξιούχοι και πολύ ικανοί στην ετοιμασία φόρμας. Είναι πόσες σελίδες είναι? Αρχίζουμε, είναι 12 σελίδες. Μπορεί να είναι αρκετές σελίδες επειδή... Είναι κύριε Κουρουφέκης που έχει ενδιαφέρον. Είναι, αλλά κοιτάξτε αυτή τη σελίδα, τη διπλή. Εδώ πρέπει να τη διαβάσεις και έτσι, πρέπει να τη διαβάσεις και έτσι, τη γυρίζω για να τη δουν και οι τηλεθεατές και να καταλάβουν και το πρόβλημα και να ακολουθήσουν όλη αυτή τη διαδικασία. Θέλουν ένα δικηγόρο να συγχύψουν. Όχι, δεν είναι τόσο πρόβλημα, διότι δεν αφορούν πρώτα απ' όλα τα στοιχεία όλους. Έναν το κρατούμε. Δεύτερον, στα σημεία στα οποία θα διατίθενται οι αιτήσεις θα εκπαιδευτούν ειδικά άνθρωποι να βοηθούν. Άνθρωποι για να βοηθούν. Μάλιστα.